στην πνευματική ζωή. Δεν ξέρουν τι είναι η πνευματική ζωή. Γιατί κάποιο να σου πω έτσι, όχι που να κατακρίνω, δεν κατακρίνω κανένα. Πώ να λέω πώ σκέφτονται οι άνθρωποι. Κάποιο εκεί λέει, ξέρει γέροντα, εγώ είμαι πολύ καλό άνθρωπο, λέει. Με σέβονται οι άνθρωποι εκεί που είμαι. Πάω στο καφενείο εκεί, όλοι θέλουν να μου κεράσουν, με σέβονται, είμαι καλό άνθρωπο. Κάνω μερικέ αγαθοεργίε κλπ. Λοιπόν, και του λέω, γιατί ήρθε εδώ. Δεν ήρθε να μου φημιστεί, ήρθε να μου επενέσει τον εαυτό σου, γιατί ήρθε εδώ. Και με έβλεπε έτσι με κοίταζε, μου λέει, δεν έχω τίποτα να σου πω. Του λέω, δεν έχεις τίποτα. Δεν έχω τίποτα, δεν πειράξα κανένα, μου λέει. Τίποτα δεν έχεις, δεν έχω τίποτα. Δεν σου διαβάσω ευχή, δεν είναι τώρα, εντάξει, δεν έχω τίποτα. Απλώς ήρθα επειδή μου είπαν να σε δω, μου λέει. Του λέω, πόσες εκτρώσεις έκανες. Κάσανε έτσι, τρόμαξε. Μου λέει, νομίζω 3, μου λέει 4, και που τώρα μια αδιαφορία. Σαν να πει να κλείσει μια σοκολάτα από το περίπτερο. Του λέω, ξέρεις πώς είσαι εσύ, παιδί μου. Είδες ημιπληγή άνθρωπον που το μισόν του δεν το αισθάνεται να του πήξεις και μια βελόνα. Έτσι και εσύ είσαι, του λέει. Και μετά ευτυχώς άρχισε και έκλαιγε, χωρίς του είπε έτσι. Δεν το βοήθησε η χάρη σε αυτό που είπα στον αδερφό εκεί που με ρώτησε. Η χάρη της εξομολόγησης βοηθά τον άνθρωπο να έχει μετάνοια. Διότι η μετάνοια είναι καρπός του Αγίου Πνεύματος. Είναι καρπός του Αγίου Πνεύματος. Έτσι είναι. Γι' αυτό μη χάνετε, παρόλο που είμαστε σε μια